first of all, to welcome you to Greece, everybody here. I hope that you had a very nice time here. The skipper is Mr. Manu, and can you tell us a few things about the race and also the boat, your crew? Okay, so we are sailing the Melges 24, and Enrico, the owner, is a snipe sailor, and he asked some other snipe sailors, good friends of him, to join us in a team. So that's how we ended up here all together on this boat. You have never sailed before altogether? No. Really? No. Oh, so you're very nice together. You cooperate perfectly. We know each other for a very long time, so we understand each other with only a few words. That's very nice. That helps. Yeah, we are currently leading in the championship. We're really thrilled about that. But still, yeah, maybe up to 2 more races to go, so anything can happen. We can drop the results, but obviously we hope to keep on top of the list. First of all, do you like the conditions here? Yes, nice. The wind is a little bit shifty, but nice condition. Yeah. Perfect. Nice place. We love Greece. We are Italian. Una faccia, una razza. Στους αγώνες που βλέπουμε από τα σκάφη. Ωραία ήταν, είχε ωραίες συνθήκες, δύσκολες. Τι σας δυσκόλεψε περισσότερο? Είχε αρκετό αέρα και δεν έχουμε τόσο το βάρος για να μπορέσουμε να κρατήσουμε το σκάφος. Αλλά ωραία περάσαμε. Τι σας αρέσει περισσότερο, τα όρτσα, τα πρίμα? Ποια πλεύση είναι έτσι αυτή η αγαπημένη σας? Όλες οι πλεύσεις, εξαρτάται τη συνθήκη. Τα πρίμα έτσι έχουν ένα ενδιαφέρον. Μεγαλύτερο με τον μπαλόνι, Ναι. Φαντάζομαι ότι θέλετε την 6η κούρσα και εσείς να παίξετε για να πετάξετε ή και εσείς τρέχετε για την εμπειρία, όπως μας είπε ο κύριος Νούτσος? Για την εμπειρία τρέχουμε, αλλά δεν θέλαμε να πετάξουμε και μια κακή κούρσα. Έτσι είναι. Κάποιος άλλος θέλει να μας πει κάτι? Τα είπε όλοι οι καπετάνοι. Έτσι είναι, να αφήνουμε τις γυναίκες μπροστά να μιλάμε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, καλή συνέχεια. Είμαστε μαζί με τον Στέλιο τον Νούτσο, είναι ο κυβερνήτης του σκάφους με το bow number. Τι bow number έχετε? 14. Στέλιο, θέλω να μας πεις λίγα λόγια για τον αγώνα, πώς σου φαίνεται, για το γεγονός ότι εκτός από πανελλήνιο κύπελλο είναι και παγκόσμιο πρωτάθλημα και για την συμμετοχή σας μετά εδώ με το πλήρωμά σου. Καταρχήν για μας, για τον Όμιλο και για τα παιδιά, είναι ο πρώτος αγώνας και διεθνής και γενικά. Αν αναλογιστούμε ότι τα 4 σκάφη, το 25-10, 25-05, το 25-160 και το δικό μας είναι με παιδιά που έχουν κάνει στην πλοία μόνο 1 χρόνο. Άρα είναι μεγάλη εμπειρία. Είμαστε χαρούμενοι που είμαστε εδώ, είμαστε χαρούμενοι που γίνονται μεγάλα πρωταθλήματα στην Ελλάδα. Είμαστε μια κατηγορία πλατού 25 που κανονικά τρέχει ο Design. Έχουμε μπει λίγο στο sport boat για να δούμε και να μετρηθούμε. Και πώς τα πάτε μέχρι τώρα? Το καλό είναι ότι δείξαμε λίγο τα δόντια μας, κάναμε μια κούρσα, κάναμε έναν άσο, κερδίσαμε το Sugar, τους Εστονούς που είναι πάρα πολύ καλοί, είναι επαγγελματίες, είναι ο Μοντεφούσκο πάνω που είναι 7 φορές παγκόσμιο πρωταθλητής σε αυτή την κατηγορία, άρα ήταν καλό. Το Sport Boat και το RC είναι λίγο πιο περίεργο γιατί επειδή τα σκάφη δεν είναι ίδια και μου χαριζόμενος, άρα είναι λίγο περίεργο και για όλους μας. Άλλες γωνίες, άλλα τελείως, άλλη είναι η φιλοσοφία, άρα είναι μια καλή εμπειρία. Μπράβο στο Καλαμάκι που ανέλαβε να κάνει το Sport Boat. Μπράβο στην Ομοσπονδία που κάνει το live streaming. Είναι πάρα πολύ σημαντικό γιατί μπορούμε να δούμε πράγματα και λάθη και σήμερα είχατε και το... Σήμερα τα σπάσαμε. Μέσα στο σκάφος. Σήμερα τα σπάσαμε, μπλέξαμε στην πασαρέλα της Επιτροπής. Δεν μπορέσαμε να κάνουμε τάκι γιατί πέρασε το μπροστινό μέρος του σκάφους, πέρασε ο πρότονος. Άρα εκεί σφινώσαμε, σπάσαμε και ένα κολονάκι. Το επισκευάσαμε κατά τη διάρκεια του αγώνα. Όλα στο παιχνίδι. Τα κάνετε όλα. So this team is called Orient Express. Orient Express is a large team. We have a 55 feet boat. We have this 25 and we have a J70. Oh, perfect. So this team is racing together since 3 years already. Sometimes changing, sometimes of course not everybody can come every race. But more or less we are together many races. And before coming here we had the Turkish nationals and we won the nationals. Oh, so we came over here as a winner and as prepared. Myself, I prepared to 2 Olympic Games. So I was racing in '92, and the famous Greek sailor Armando Ortolano was my good friend, and we used to train here, race in Athens many times.
Yes, and it's great to be back in Athens after 2006 World Championship. For me, it's been a long time. Well, here. What about this race? In this regatta, I think the first race on Thursday was an interesting one, the offshore, and we did quite a good one, and it was a good preparation for us to see the wind, the conditions and everything. And yesterday we had quite good 3 races. In one of them we couldn't start very well and then we had a bad result, but overall we won one of the race and then the other one we were. Do you want the 6th race to discard the race or not? Well, if it's just one race, it's a bit tricky for us. I If think we can make 2 more races, it's better. And currently we maybe prefer this one because we are already in 3rd position. But we like to race. It's not only winning or losing because we enjoy making a good race. As you know very well in sailing, you can do the best of yourself, but your competitor can do a bit better. So this is a very fair game. And ORC is also a fair competition because the boats are okay by speed, not close to each other, but by making the rating, every boat is so close. When you take a look at the result, you know, sometimes you are winning by 3 seconds, 4 seconds, 5 seconds. So it means that everybody is so close to each other. Close to each other, yes. So there is not only one person who is winning every race, it's all the time changing. And it shows a good competition here. That's nice. And the Greek sailors are always good sailors. You know, in Greece, sailing is a well-known sport and everybody is a good competitor. That's what we see. So we try to really enjoy racing and we respect our competitors, but we try to do our best. That's good. That's very nice. Έχουμε μαζί μας και το μοναδικό αμυγές γυναικείο πλήρωμα του αγώνα. Είναι όλες οι κοπέλες όπως βλέπετε. Η καπετάνισσα, η Μαρίνου η Χρύσα. Θες να μας συστήσεις και το υπόλοιπο πλήρωμα? Ναι. Πληρώνω η Δήμητρα είναι το Φλόρι. Είμαστε 6, παρόλο αυτό μερικές μέρες τρέξαμε 5 άτομα, μερικές μέρες 6 άτομα, οπότε έχουμε μετακινηθεί και λίγο. Αφροδίτη στο φιτ, η Κορίνα δεύτερο άτομο τη Μαΐστρα, Κατερίνα χρόνια στο χώρο είναι το Dream και η Μαργαρίτα Μαΐστρα πρώτη Μαΐστρα. Εντάξει, μας έχει εξυπηρετήσει πάρα πολύ καιρός και με την μας και την διοργάνωση, φαντάζομαι. Ελπίζουμε για μια ακόμα πίστα σε ένα Είναι ο πρώτος αγώνας που τρέχετε? Ως αυτή τη σύσταση. Τα κορίτσια τα περισσότερα δεν κάνουν την πορεία, αλλά θα προσπαθούμε και να προετοιμαστεί στις διοργανώσεις. Ξέρετε, του χρόνου έχει και παγκόσμιο σπεντάρια που διοργανώνει ο Μιλώτης του Επιτροπού. Πώς είναι να είστε όλες γυναίκες στο πλήρωμα? Ευχάριστο να τα ακούνε αυτά που μας λένε ότι οι γυναίκες ακονόμαστε μεταξύ μας. Πείτε τι ωραία που είναι. Είμαστε λίγο λαφριές το οποίο μας ενοχλεί, αλλά τι να κάνουμε. Κοιτάμε και την σιλουέτα μας. Μπορούμε να έχουμε και ξιάτικα. Κορίτσια, σας ευχαριστώ πολύ. Εύχομαι καλή συνέχεια. Ένα ακόμα πλήρωμα του Ομίλου 78 έχουμε μαζί μας, τον Μάνο το Σμυρλή. Θα μας πεις 2 λόγια για τον συγκεκριμένο αγώνα και για το πλήρωμά σου, αν είναι η πρώτη φορά που συνεργάζεστε μαζί, είδαμε και τα υπόλοιπα παιδιά του ομίλου σας. Πρώτη φορά όλοι μαζί στο σκάφος, είμαστε πολύ ευχαριστημένοι με τη συνεργασία μας και το handling πάνω στο σκάφος. Η διοργάνωση είναι άψογη, μας παιδεύει λίγο καιρός, δεν είναι εύκολος ο καιρός. Προσπαθούμε όμως, κούρσαμε την κούρσα, γινόμαστε καλύτεροι. Αυτό είναι σημαντικό. Ορίστε. Αυτό είναι λέω σημαντικό. Τι σας δυσκόλεψε περισσότερο, ο καιρός? Μας δυσκόλεψαν οι αλλαγές του καιρού, ήταν πολύ απρόβλεπτες, δεν ήταν τα κλασικά σενάρια που παίζουν στο Σαρονικό ας πούμε. Οπότε μας βρήκε λίγο απροετοίμαστος, ειδικά στη δεύτερη παλινδρομική. Στην πρώτη πάντα ήμασταν μπροστά, στη δεύτερη λίγο κάπου το χάναμε. Αλλά γινόμαστε όπως είπαμε κάθε κούρσα καλύτερη και νομίζουμε ότι ανυπομονούμε να δώσει αυτή την τελευταία. Για να δούμε, θα μας κάνει τη χάρη ο καιρός. Εσείς θέλετε να γίνει, θέλετε και να πετάξετε? Θέλουμε να γίνει οπωσδήποτε γιατί έχουμε μία άκυρη. Και αν σημαντικό. κάνουμε καλή την κούρσα αυτή θα ανέβουμε πάρα πολύ στη γενική βαθμολογία. Could you please tell us a few things about the regatta, first of all, and from your experience and your experience as a race officer here? We are on the last day of the regatta. We ran one coastal race on the first day, plus 4 windward, leeward races.
Now we try to have our 6th race at the total, because if we do that, every boat can discard their worst race. So the time limit is 4 o'clock for the last possible warning signal, and our intention is to wait. If the weather helps us, we'll do one more race. This is a very nice championship. We have 4 countries, and the first 4 boats are very close to the scoring, and with that last race, the position may change. Oh wow, so it's very significant to have a last race, to try to have a last race. Yes, if we have suitable weather conditions, we'll do our best to start the procedure. Okay, thank you very much. I would like a few things from you about the class and this regatta, of course. Well, about this regatta, I would say we somehow escape all the time to the... That's nice. What can I say? We are beginning of October, still warm and sunny. So everybody must be happy, at least regard the weather. Of course, we are somehow struggling with the wind, but apparently these are the conditions here in your bay. Well, about the class or sea, it's handicap racing worldwide, especially in big boats. At least I call them big boats. We have quite significant numbers, of course. We would like to have more boats for the sport boats, because at the very end, sport boats are the most widely spread boats. So probably we need to do some marketing to attract more competitors, more boats. But yeah, we still believe in that. Έχουμε μαζί μας την κυρία Ρυφίλη Βαδάκη, είναι η πρόεδρος της Επιτροπής Ανοιχτής Θαλάσσης της Ελληνικής Ναυτιλιακής Ομοσπονδίας, η οποία κάθε μέρα από ό,τι μαθαίνουμε είσαστε μέσα στο σκάφος, παρακολουθείτε από κοντά τη διεξαγωγή. Θα ήθελα να μας πείτε λίγα λόγια για το συγκεκριμένο αγώνα και αν θέλετε λίγα λόγια και για την ανοιχτή θάλασσα. Ναι, ο συγκεκριμένος αγώνας είναι κάτι πολύ σπουδαίο, είναι ένα πανευρωπαϊκό πρωτάθλημα και συγχρόνως εμείς η Επιτροπή Ανοιχτής Θάλασσας έχει συνδιοργανώνει και το πανελλήνιο πρωτάθλημα, δηλαδή οι νικητές από αυτούς τους αγώνες, οι Έλληνες, θα είναι οι νικητές του Πανελληνίου. Τα πανελλήνια κύπελα και τα πανευρωπαϊκά είναι κάτι που μας ενδιαφέρει πολύ. Χαιρόμαστε πολύ όταν οι όμιλοι τα αναλαμβάνουν και θέλουμε να πούμε ένα μεγάλο ευχαριστώ στον Ναυτικό Όμιλο Καλαμακίου που το ανέλαβε και φυσικά σε όλες τις επιτροπές. Και θέλω να πω ότι η Επιτροπή Ανοιχτής Θάλασσας της Ελληνικής Ναυτιλιακής Ομοσπονδίας βοηθάει πάντα όλα τα πανελλήνια και τα τρία και το RCI και το Sport Boats και θα βοηθήσει επίσης και το Double Handed που θα κάνει ο ΣΕΑΝΑΤΚ. Είναι ο δεύτερος αγώνας που το live streaming της Ομοσπονδίας καλύπτει. Η αλήθεια είναι ότι μας αρέσει πάρα πολύ η ανοιχτή θάλασσα, δηλαδή είναι... Εντάξει, το τρίγωνο το ξέραμε, η ανοιχτή θάλασσα είναι κάτι καινούριο για μας. Μας δυσκολεύει λίγο περισσότερο, αλλά μας αρέσει πάρα πολύ. Εσάς πώς σας φαίνεται αυτή η μετάδοση? Εννοείται ότι είναι πάρα είναι πολύ όμορφο να μπορούν να βλέπουν και άλλοι που είναι απ' έξω ή και εμείς να το δούμε μετά από 1-2 μέρες, να δούμε τον αγώνα, να δούμε και τι έγινε, γιατί από εδώ ίσως δεν έχουμε όλες τις εικόνες. Είναι πάρα πολύ καλή κίνηση που μπορεί να γίνεται στην ανοιχτή θάλασσα. Φυσικά στους inshore αγώνες, στην ανοιχτή θάλασσα διαφορετικά δεν γίνεται. Αλλά είναι πολύ, πολύ ευχάριστο γιατί υπάρχει και πολύ συναγωνισμός και στις εκκινήσεις και στους τερματισμούς, οπότε έχει πολύ ενδιαφέρον. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχόμαστε καλή συνέχεια και καλή δύναμη. Να είστε καλά. Καλά κι εσείς. Έχουμε μαζί μας τον κύριο Κλείδωνα, στη συγκεκριμένη, συνήθως τον έχουμε σε θέση Επιτροπής Ενστάσεων, εδώ είναι στην Επιτροπή Αγώνων και μάλιστα είναι ο υπεύθυνος για τα αποτελέσματα που, για να είμαι ειλικρινής, μας έχουν δυσκολέψει λίγο. Πώς ακριβώς είναι το σύστημα με το οποίο βαθμολογούνται? Ξέρω ότι χαρίζουν χρόνους, κάπως έτσι. Οι αγώνες ανοιχτής θάλασσας λέγονται αγώνες handicap, γιατί τα σκάφη δεν βαθμολογούνται με βάση τη σειρά τερματισμού, αλλά με μία διόρθωση που γίνεται στον χρόνο τους ανάλογα με την ικανότητα που έχουν και έχει αποδοθεί μέσα από την πιστοποιητικό τους. Το σημαντικό για μας, η δυσκολία των αγώνων των τεχνικών που κάνουμε τις τελευταίες 2 μέρες, είναι ότι πρέπει να έχουμε συνεχείς μετρήσεις του ανέμου
γιατί ουσιαστικά κατασκευάζουμε τη διαδρομή. Κάθε ιστιοδρομία, τα όρτσα, τα πρίμα ή το μικρό offset που έχουμε πάνω πρέπει να ξέρουμε ακριβώς τον άνεμο τον οποίο φύσαγε εκείνη τη συγκεκριμένη στιγμή. Έχετε συνεχή ενημέρωση. Έχουμε συνεχώς μετράει και η νούμερο 1 απάνω και ουσιαστικά μετά ερχόμαστε στο τέλος του αγώνα και βγάζουμε ακριβώς τον μέσο άνεμο στην κάθε χρονική στιγμή. Αυτό το βάζουμε στο σύστημα του ORC και μας δίνει το αποτέλεσμα. Ποιος προηγείται αυτή τη στιγμή? Αυτή τη στιγμή είναι ο Ιταλός. Το ιταλικό το Never Too Late. Μάλιστα. Και δεύτερο είναι το Orient XS από την Τουρκία και το τρίτο είναι το Sugar από την Εστονία.